Ένα σπουργί της αλήτης. Πάρε. Τώρα μήπως είναι καλασμένο η κασέτα. Πάρε με την αράδα. Όπου θέλει να φύγει. Γιώργο, ρώτησε το τι ομάδα είναι. Να φύγει τώρα, έλα. Πολύ ωραίος. Θα πάει εκεί μπροστά να πάει άστο. Α, εκεί είναι ωραία. Άι, κακομύρ του στο ολόκληρο κομμάτι. Κεφάλι δεν έβγει μέχρι τώρα. Κράτα το καημένο. Μας καλάς το μαλλί μας, Γεωργή. Λέγομαι όλη την μέρα που πενιζομαι στο Γιώργη. Φοβάται από σένα, Άι, Μητσό. Ένα σπουργί της αλήτης, Γιώργο. Δέστε, Νίκο. Έτσι, θα είσαι το πράγμα, έτσι τον. Κόρτασε ρε αυτός. Κόρτασε, έφαγε πολλά. Την ώρα που ήταν πεινασμένος. Έχω κάτι κομμάτια. Σε σειρά. Τι έχουμε. Καμιά γέννης. Ωραίος ρε. Θα σου καθαρίσει τα αυτιά του, Γεωργή. Πολύ ωραίος. Μπήκε μέσα αυτή, Γιώργο. Και σφολιά μέσα. Τι. Τι. Δεν τρώει τώρα, άστο. Πάει. Ω, μας έφυγε. Έλα, έλα. Έλα ρε. Έλα. Τη Δήμητρα, ρε. Πώς το λέμε, Γιώργη? Μίτσο. Αφού είσαι λίγο Μίτσο το λέμε. Πουλή αδερφή. Μια κουτσουλιά θες να φλάτσου. Πας στην καράφλα, Νίκο, πας στην καράφλα, ωραίο είναι ρε. Κάνεις τίποτα τώρα. Άστα, δεν πειράζει. Δεν θέλει το πιέσεις. Πού θα σε βγάλουν, Νίκο. Άμα το πιέσεις. Δεν μου βγάλες τίποτα. Στο Γιώργη πρέπει να πάει εκεί. Θέλει να πιάσει θέση. Φτιάξουμε του Γιώργη τώρα. Φτιάξουμε του Γιώργη. Να, στο Νικολάκη θα πάει το πουλί τώρα. Έλα Νίκο το πουλί μας. Έλα εδώ ρε το πουλί μας, Νίκο. Νίκο. Έλα εδώ ρε. Έλα εδώ ρε. Έλα ρε Γιώργη, εντάξει. Θα πάει να πιει καφέ τώρα. Το τάβλι θα πάει. Άστον εθίμιο θα. Θα να πιει καφέ τώρα. Το βλέπεις εδώ. Πάει να πιει τώρα, δεν ψάει. Έλα, πάρτε τα πουλιά. Ρίξε κανένα ζάλι να φαίνεται. Ψάει, εσύ λόγω. Αυτό είναι το μεγάλο ρε. Πάει βγήκε νερό. Δώσ' του καφέ τώρα, δώσ' του καφέ. Καφέ κάηκε πριν, πια καφέ και κάηκε. Μόλις τον είχα πάει στο... Δώσε και καφέ. Α, το κοντάρε, μπορεί να πετάει και να πίνει. Δεν ποτάει, για πας στο πιτσάντα. Κοντά. Έλα, κάνει κοντά στο. Μίλα του ρε. Άστο εκεί θα πει. Πάρ' το εσύ. Θα τον Καρατζαφέρ και αυτός ένα πράγμα. Το ξέρω ρε φίλε, γι' αυτό τα αφήνω και εγώ. Όχι. Αυτό μας έχει στο χέρι τώρα, αυτός θα παίρνει όμως. Το κεφάλι θα πάρεις. Παιδιά, Γιώργη. Δεν βρίσκει τροφή πάνω στο κεφάλι. Έλα ρε.
τρυπάει. Θα κάνει φολάκους πάνω, Γεωργίου.